Τι γίνεται ρε παιδιά, τι γίνεται. Πόσα χρόνια έχουν περάσει ρε μαλάκες, πόσα χρόνια έχουν περάσει σε αυτό το γαμοκάναλο να πούμε, πόσα χρόνια. Έχουμε χάσει την όρεξή μας, εντάξει, εννοείται ότι βαριόμαστε, όμως υπάρχει ακόμα ένα πράγμα στα video games, υπάρχει ακόμα η κάβλα παιδιά. Υπάρχει ακόμα κάβλα, παίζουμε ακόμα, ακούμε τους υπόλοιπους YouTuber, μιλάμε με τις παρέες μας, τσακωνόμαστε και λίγο έτσι. Εγώ μπορώ να πω ότι είμαι του. Μ' αρέσει να τσακώνομαι στο gaming, σε ό,τι έχεις χόμπι. Ωραίο είναι να παθιάζεσαι έτσι. Κάποιοι το παίρνουν έτσι πατριωτικά. Άμα τους χαλάς λίγο τη λόξα έτσι που έχουν, αν είναι οπαδοί με κάτι πάρα πολύ και πεις κάτι αντίθετο, σε μισούν. Αν πεις το ίδιο, σ' αγαπάνε. Και τα δύο τα θεωρώ υπερβολικά. Και το μίσος και την αγάπη. Λοιπόν, καθώς μιλάμε για ένα προϊόν τέχνης, έτσι, είναι καθαρά υποκειμενικό. Εντάξει, εγώ πιστεύω υπάρχουν και αντικειμενικές αξίες, όπως και στο σινεμά. Μπορείς να πεις ότι μια ταινία είναι απλά καλή και μπορείς να πεις ότι μια ταινία είναι απλά αριστούργημα, όπως ο Νονός, ας πούμε. Το οποίο δύσκολα κάποιος θα σου βρει ότι είναι πολύ κακή. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε. Τα νέα της βιομηχανίας τα τελευταία. Έχουν περάσει χρόνια, έτσι, δεν θυμάμαι ποτέ έκανε τελευταίο βίντεο. Νομίζω από τον God of War Ragnarok. Φαντάσου, 3 χρόνια, 2. Λοιπόν, δεν θα πω ότι έχω παίξει από τότε. Έχουμε παίξει πάρα πολύ καλούς τίτλους από τότε. Ο τελευταίος τρομερός τίτλος που έπαιξα νομίζω ήταν το Silent Hill το 2. Έχω παίξει και το Expedition τώρα 33. Και αυτό είναι στα πολύ καλά που έχω παίξει. Ας μιλήσουμε όμως πιο πολύ τώρα για το Switch 2 που βγήκε, την κονσόλα. Και για το Death Stranding, έτσι που είναι και των ημερών μας. Το Death Stranding το 2. Όταν είχε βγει το Death Stranding το 1, είχα φάει πολύ κράξιμο. Τότε έτσι ήθελα και καλά να γίνω YouTuber με το κανάλι μου και αυτά. Και όντως όμως, από το τρέιλερ όταν το έβλεπα έναν λαό. Έβλεπα έναν λαό, παιδιά, στο gaming, που όταν ακούει το όνομα Kojima, τον βγάζει έξω και αρχίζει και βαράει. Αρχίζει και βαράει μαλακίες με τον Kojima. Ακούει το όνομα Kojima και είναι. Λες και το βάζω στα Δηλαδή, δεν θέλω τώρα να. Τι σας είναι, ρε μαλάκα. Τι σας είναι ο Kojima. Το σέβομαι και εγώ, τον αγαπάω. Έχω σηκώσει post για αυτόν. Το γουστάρω. Θέλω να υπάρξει στη βιομηχανία. Θα κλάψω όταν πεθάνει, γιατί έχει και μια ηλικία. Τι σας είναι ο Kojima, ρε παιδιά. Έχει μερικούς που τραβάτε τα βυζιά σας με το που ακούτε το όνομά του. Έλεος, ρε παιδιά. Το ξέρετε, είναι συγγενής σας, είναι κολλητός σας, σας πληρώνει. Δεν έχω καταλάβει. Τέλος πάντων, έχει από ό,τι κατάλαβε μερικό κόσμο που όταν ακούει το όνομα Kojima τον βγάζει έξω και τον παίζει, ξέρω εγώ, ολημερής και ολονυχτής. Αυτό είχα παρατηρήσει να γίνεται με το Death Stranding 1. Εγώ έβλεπα ένα παιχνίδι που δεν ξέραμε τι είναι, το οποίο αποδείχθηκε εν τέλει καλό. Πρωτότυπο το ένα πρωτότυπο, αλλά καλό. Δεν μου αλλάζετε τη γνώμη, λυπάμαι. Δείτε το βίντεο review που έχω 18 λεπτά. Θεωρώ ότι το παιχνίδι ήταν απλά καλό, με πολλές αστοχίες στο gameplay. Σεναριακά πάρα πολύ καλό. Λίγο too much για μένα προς το τέλος. Μέχρι το μισό με κράτησε, μετά με έχασε. Γιατί ο Kojima είναι λίγο έτσι, παίρνει τα ναρκωτικάκια του όταν γράφει τα σενάρια. Στην αρχή το δίνει έτσι ωραία, αλλά μετά το χάνει. Όπως και στα Metal Gear. Αλλά εδώ πραγματικά δεν κατάλαβα τίποτα στο τέλος. Δηλαδή, και από ό,τι ρώτησα πάρα πολλούς που λατρέψαν το παιχνίδι, τους ρωτούσα τι είναι αυτό, τι είναι εκείνο και κανείς δεν ήξερε. Όλοι και καλά το καταλάβαν, αλλά όταν φτάνει η ώρα να ρωτήσω τι είναι το Death Stranding, μου λέγανε άλλα και άλλα, συναρτησίες. Μπαίνανε στο Google και τέτοια. Τέλος πάντων, κανείς δεν κατάλαβε. Κανείς δεν κατάλαβε. Και εσύ που το βλέπεις τώρα, μου το παίζεις τώρα, δεν κατάλαβες. Δεν κατάλαβες κι εσύ. Αλλά μπορώ να πω ότι πέρασα καλά γενικά. Είχε πολλά στραβά, όπως ότι έπεφτε το μωρό και αυτά. Τέλος πάντων, όποιος θέλει να δει το review μας πάει να το δει. Βγήκε τώρα το 2. Τραβάνε πάλι τα βυζιά τους τα ίδια άτομα. Πάλι τα ίδια άτομα. Τραβάτε τα βυζιά σας, ρε μαλάκες. Και έτσι και 10 στα 10 και το έπος και το παιχνίδι. Ρε μαλάκες. Ένα παιχνίδι που σας αρέσει δεν χρειάζεται να είναι 10 στα 10. Το αγαπημένο μου παιχνίδι, το καλύτερο παιχνίδι στη ζωή μου, του βάζω 7 και 8, το σεν μου. Το αγαπημένο μου παιχνίδι που θεωρώ ότι θα το παίζω μέχρι να πεθάνω και ότι είναι το καλύτερο παιχνίδι που έχω παίξει στη ζωή μου, του βάζω 7 και 8. Γιατί είμαι μαλάκας? Όχι, γιατί τόσο αξίζει αντικειμενικά. Σε μένα μου μπήκε έτσι μέσα και το έχω για μένα 10 στα 10. Δεν είναι όμως, ρε παιδιά, πώς θα το κάνουμε? Είναι το σεν μου τώρα 10 στα 10? Δεν είναι. Έχει πρωτοποριακά πράγματα, εμένα με βάρεσε. Αντικειμενικά τι θα πω? Θα βγω στον κόσμο και θα πω μαλάκα 10 στα 10 το σεν μου. Και να πάει να τα αγοράσει κάποιος και να μου πει ρε φίλε, εντάξει, ήταν ένα καλούτσικο παιχνιδάκι.
Και θα κάνω εγώ τώρα. Θα κάνω αυτόν τον παραλογισμό. Το ίδιο παθαίνετε κι εσείς. Το ίδιο είχε γίνει τότε και με το Red Dead. Τέλος πάντων, έχω φάει κράξιμο, παιδιά. Έχω φάει κράξιμο. Δηλαδή, λέω 5 αλήθειες και τρώω και κράξιμο. Τι να σας πω τώρα. Θέλετε να βάλετε 10 στα 10 στο Death Stranding 2? Βάλτε 10 στα 10 στο Death Stranding 2. Το κάνατε και στο πρώτο. Όπου πάει Kojima, 10 στα 10 θα βάζετε. Γιατί είστε άλλα κι άλλα. Έχει βγει τώρα ένα παιχνίδι, το Alters που παίζω, 10 φορές πιο πρωτότυπο. Εντάξει, δεν θα πω ότι δεν θα περάσω κι εγώ καλά με το Death Stranding 2, γιατί θα το πάρω. Όταν πέσει λίγο η τιμή του, θα το πάρω. Εντάξει, δεν έχω hype, γιατί έλειωσα πάρα πολύ με το πρώτο. Έγραψα 80 ώρες και κουράστηκα. Ήταν μεγάλο παιχνίδι. Θα το πάρω όταν πέσει η τιμή του, να περπατήσω και λίγο, να ακούσω τους ωραίους ήχους. Θα περάσω λίγο καλά, πιστεύω. Πηγαίνω ένα δέμα κάθε μέρα, περάσει και αυτή η ώρα μου. Άκουσα βέβαια λίγο ότι στο σενάριο έκανε μαλακιούλες ο Kojima. Τέλος πάντων, θα το δω αυτό μόνος μου να το κρίνω. Δεν θεωρώ όμως ότι θα τα πάει καλύτερα από το ένα που έπαιξα, που του έβαλα περίπου 7 με 8. Οκ, 7 πιστεύω. Μου είχε σπάσει τόσο πολύ τα νεύρα το gameplay, που με έκανε και πέρασα κακά. Δεν είναι ότι μου σπάσει τα νεύρα και ήταν ηθελημένα ο Kojima να μου σπάσει τα νεύρα. Όχι, περνούσα άσχημα, παιδιά. Και έλεγα απλά, βγάλ' το για να το τερματίσεις, γιατί αν το αφήσεις, ποιος ξέρει τι θα σου πούνε μετά αυτοί οι οπαδοί. Έσχος. Θα έρθουν έξω από το σπίτι μου με δάδους φωτιές να με κάψουνε. Οπαδοί του Kojima λοιπόν, τέλος πάντων, τραβάνε τα βυζιά τους, βγήκε το 2 τώρα, του βάζουν 10. Εγώ θεωρώ ότι βλέπω το ίδιο πράγμα με κάποιες αλλαγές. Έχω ακούσει ότι στο pacing το έκανε καλύτερο Kojima. Μπράβο, γιατί αυτό το chapter 3 στο 1 ήταν έσχος. Το chapter 3 στο 1. Οπότε πιστεύω θα περάσω καλά το χρόνο που θα το πάρω. Εύχομαι να μην μου πέφτει συχνά το μωρό. Θα τα πούμε ξανά τότε, ή θα το πούμε σε 10 χρόνια, θα τα κάνω το επόμενο βίντεο. Πάμε να πούμε και για το Switch 2 τώρα. Και εκεί τραβάνε τα βεζιά τους οι Nintendo fans. Ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Είδα με την κονσόλα ένα ίδιο πράγμα, ένα upgraded Switch. Περίμενα εγώ κάτι να βάλει η Nintendo λίγο να τονώσει. Και τελικά τι μας έδωσε? Ένα Nintendo Switch αρκετά δυνατό. Δεν θα πω ότι δεν θα το ήθελα να το είχα έτσι. Αλλά δεν θα πω ότι μπορώ να τραβήξω λεφτά από το λογαριασμό μου να πάρω ένα upgraded Switch. Ειδικά με τους τίτλους που έχει και το line-up. Εντάξει, για τον King Kong θα ήθελα να το παίξω, αλλά δεν τραβάω και τα βυζιά μου, όπως έχω αναφέρει 100.000 φορές σε αυτό το βίντεο, σαν έκφραση. Το Mario Kart για μένα είναι πολύ βαρετό, συγγνώμη κιόλας. Αν μου το δίνατε τζάπα, θα το είχα έτσι, μια στο τόσο. Αν έρθει καμιά παρέα να παίξουμε ένα-δύο αγώνες, μετά να κριτζάρουμε και να πούμε στο μπούτσο παίζουμε στα 35 μας και να το κλείσουμε. Οκ, δυνατή κονσόλα φαίνεται. Αποκλειστικότητες θέλουμε. Πιστεύω σκόνη θα πιάσει. Κάποτε θα το πάρω, πιστεύω. Αλλά δεν ενθουσιάστηκα καθόλου. Και ξεκίνησαν τα όλε και τι κονσολάρα είναι αυτή. Και Θεέ μου, να ακούω από δεξιά και αριστερά. Και λέω ρε μαλάκα, από ποιο πλανήτη είμαι, ρε φίλε? Από ποιο στον μπούτσο πλανήτη έχω βγει, ρε φίλε? Και βλέπω έτσι και όλοι οι άλλοι βλέπουν γιουβέτσι. Δεν μπορώ να το καταλάβω, ρε φίλε. Έχω εγώ πρόβλημα που είδα απλά ένα upgraded μοντέλο και όλοι οι άλλοι μου λέγανε Θεέ μου, πάρ' τα λεφτά μου, Nintendo. Έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ στις πωλήσεις, μαλάκα. Μαλάκα. Σκατά θα μας πουλάνε στο μέλλον. Αέρα, ρε, θα μας πουλάνε στο κουτί. Και θα πηγαίνετε να το παίρνετε και θα λέτε και όλε. Ανεβάσαν τις τιμές, κάνανε τόσες μαλακίες. Δεν έχει. Η Microsoft δίνει τα παιχνίδια στη Sony. Η Sony τώρα ξεκινάει και αυτή τα ίδια. Μαλάκα, κανείς δεν γκρινιάζει. Κανείς δεν. Είμαστε ζόμπι, ρε. Πάμε έτσι. Kojima, 100 ευρώ παιχνιδάρα και πάρα. GTA και αυτό 100 ευρώ ταξίζει, ρε. Microsoft όλα για όλους. Sony, ολέ, ανέβασε. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω. Nintendo έκανε 90 ευρώ το παιχνίδι. Όλε. Συγχαρητήρια. Είναι Mario, ξέρω εγώ. Τι γίνεται, ρε μαλάκες? Τι γίνεται, ρε μαλάκες? Θα μου πεις εδώ δεν φωνάζουμε που έχει πάει η φέτα στο σούπερ μάρκετ 13 ευρώ να πούμε το τεμάχιο? Και θα φωνάξεις τώρα για τα 5 ευρώ, για τα 10 ευρώ που κάνουν αύξηση στο Zelda. Αλλά μέχρι εκεί είμαστε, εντάξει. Παιδιά, 35 χρονών είμαι, εσείς μπορεί να είστε και παραπάνω, μικρότεροι. Έχω παίξει πολλά παιχνίδια στη ζωή μου. Και 300 ευρώ να πάνε αύριο τα παιχνίδια στα αρχίδια μου. Θα παίζω τα emulator μου. Κάπως θα βρω, θα κάνω τα κουμπάντα μου. Ό,τι γουστάρω θα το παίξω. Με μένα αυτό να το ξέρετε. Ό,τι γουστάρω θα το παίξω. Δεν κάθομαι. Άμα γουστάρω κάτι πολύ, το παίζω. Ούτε κάθομαι να κλαίω. Και άμα δεν γουστάρω κάτι, δεν το παίζω. Δεν θα το παίξω. Ούτε επειδή έχει τον Kojima απ' έξω, ούτε επειδή έχει το σήμα της Nintendo. Δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Ναι, σέβομαι και έχω κάποια feelings για κάποιες εταιρείες και αυτά που μου χαρίσει και για κάποια άτομα που θεωρώ ταλαντούχα. Όπως ναι, είναι και ο Kojima,
όπως είναι και η From Software, τα θεωρώ ταλαντούχα. Θα δοκιμάσω μόνο και μόνο επειδή έχουν τον τίτλο. Σαν ένα καλό παπούτσι Nike. Ξέρεις ότι θα σου κάτσει καλά. Αλλά αν δεν μου κάτσει καλά, δεν θα είμαι ο μαλάκας που θα πω ζήτω στη Nike. Ξέρεις τι θα πω? Πάρ πίσω το παπούτσι και φέρε μου κάτι που να φοριέται. Λοιπόν, αυτά από μένα. Δεν ξέρω πότε θα ξανακάνω βίντεο. Έτσι στο κρεβάτι ήμουνα και είπα απλά να κάνω έτσι ένα επαιτειακό. Φιλάκια πολλά για εσάς τα 10-15 άτομα που θα με δείτε. Τσάου.